διάθεση είναι σε αυτά τα πολύ όμορφα χρώματα και εδώ έχουμε πολύ ωραία αστροναύτες, τον Άι Βασίλη, τον άνθρωπο, τον Τάραδο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Το ωραίο σε αυτά τα δοχεία είναι ότι ανοίγουν πάρα πολύ εύκολα. Τα αγαπούν πολύ και τα μικρά παιδάκια, ειδικά τα μικρά, τα παίρνουν τα μικρά μεγέθη, τα παίρνουν στο σχολείο. Είναι για να βάλουμε τώρα τις γιορτές, μελομακάρονα, κουραβιέδες, μπισκοτάκια, κουλουράκια, ό,τι και να θέλουμε εμείς. Παίρνει πολύ ωραία τα κριτσίνια, παίρνει τις φρυγανιές μέσα. Ό,τι και να βάλουμε είναι εύκολο. Δεν πρόκειται να χάσουμε το καπάκι του. Κλείνει και ασφαλίζει. Τα μικρότερα δε, αγαπημένα των μικρών. Επίσης εδώ έχουμε την, όπως σας είπα, παιχνιδιάρικη διάθεση των αστροναυτών. Εδώ ο εγγονός μου έχει τακτοποιήσει τα σοκολατάκια του, τα αγιοβασιλάκια του, έχει τακτοποιήσει τα κουραβιεδάκια του. Είναι πανέμορφα, εύκολα στη χρήση, τα αγαπούν μικροί και μεγάλοι, γιατί το άνοιξε κλείσε είναι εύκολο και έτσι μπορούμε να έχουμε μέσα από διάφορες λιχουδιές μέχρι και να βάλουμε και μία τάξη στο ντουλάπι μας. Από το να βάλουμε μέσα, να σας πω ένα παράδειγμα, τα μπέικιν της βανίλιας που συνήθως τα κάνουμε, επίσης είναι πολύ εξυπηρετικά. Το να πάρουμε κάπου μαζί μας κάποια σνακ, επίσης είναι πάρα πολύ ωραία. Η διάθεση που έχουν είναι ακόμη πιο ωραία και την χρειαζόμαστε.